Απόθεμα να πουλήσει προς τον τουρίστη. Ωραία. Σχετικά με το πάρκο των Αγίων Αποστόλων, αυτή τη στιγμή η Δημοτική Αρχή δεν κάνει ούτε τα απαραίτητα για το πάρκο. Πέρασε ένα καλοκαίρι, ξερόχορτα, πεσμένα κλαδιά, έκαιγε ο ήλιος, κίνδυνος πυρκαγιάς. Κανένα μέτρο προστασίας του χώρου. Οι διαδρομές το ίδιο. Δεν χωράνε ούτε ποδήλατο ούτε πεζί, αν πέσουν μαζί. Λοιπόν, και γενικότερα μιλάμε ένα χώρο αφημένο στην τύχη του. Έτσι ήταν και με το δημοτικό κήπο πριν περάσουμε στην ανάπλαση. Είναι στην τακτική της Δημοτικής Αρχής να αφήνει διάφορους χώρους να ρημάζουν για να τους αναπλάσει αργότερα με βάση τις επιταγές του τοπικού κεφαλαίου. Και είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα όταν ο κ. Σιμαντηράκη και η ομάδα του φέρνουν σε αντίθεση δύο βασικές ανάγκες. Την πολιτιστική ανάγκη για όλους, θέατρο, και την ανάγκη για πράσινο. Λοιπόν, γιατί αυτό σημαίνει η κατασκευή θεάτρου μικρότερου ή μεγαλύτερου πάνω στο χώρο του πάρκου, του Άλσους. Λοιπόν, και αν κάποιος διαβάζει την τοπική ορθογραφία και μιλάει με τους πολίτες, έτσι, η πολιτική γίνεται, επιμένω, στο δρόμο και στις γειτονιές, όχι στα κλειστά γραφεία της οδού Κιδωνίας, θα έβλεπε ότι είναι άλλη η γνώμη των πολιτών. Λοιπόν, εμείς ζητούμε προστασία του πάρκου, λοιπόν, με κάθε τρόπο, να είναι προσβάσιμο σε όλους. Πάλι μιλάμε για τη δημοτική συγκοινωνία. Λοιπόν, και να βρεθεί αλλού ο χώρος για το πάρκο. Έτσι, κάπου όπου δεν υπάρχει πράσινο. Είναι έτσι. Επίσης, μιλάμε ότι θέλουμε και να δούμε αργότερα και πώς θα είναι η φύση αυτού του θεάτρου. Λοιπόν, θα είναι ανοιχτό στις πολιτιστικές ομάδες. Τα Χανιά έχουν μια τεράστια θεατρική ανάπτυξη με επαγγελματικές ομάδες και ερασιτεχνικές. Έχει ένα θέατρο που δεν θα είναι ανοιχτό στις πολιτιστικές ομάδες και αυτό δεν είναι σε καμία περίπτωση δικηγόρος. Αυτή τη στιγμή πολλοί πληρώνουν, για να πάρεις μια αίθουσα πρέπει να πληρώσεις αδρά. Είναι αλήθεια. Δεν είναι προσβάσιμα, δυστυχώς. Λοιπόν, έχει απόλυτο δίκιο, κύριε. Επιπληρωμής και μάλιστα οι άνθρωποι δεν έχουν χρήματα και δεν μπορούν να. Και όχι τίποτα άλλο. Ένα πάρκο ανοιχτό για δράσεις στους πολίτες. Είναι το θέμα του πολιτισμού. Μην ξεχνάμε το καλοκαίρι. Όχι, δεν είναι μόνο το μπάνιο του πολίτη. Είναι από τα μεσημέρι, τελειώνουν κάποιοι τη δουλειά τους, οι πιο τυχεροί, μέχρι το βράδυ. Λοιπόν, και δεν μπορούμε να έχουμε κορισμένες. Τώρα, άμα διεκδικήσω να απαντήσω, θα είναι υπερβολή. Προφανώς. Εδώ δεν είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Γιατί άκουσα